Καλημέρα φιλαράκια μου από τον βροχερό Σκαμνό. Είμαστε στα Πάτρια Εδάφη, Σκαμνός Ιδιότητας. Έχω αναφέρει και σε προηγούμενα βίντεο για το χωριό μου. Πίσω κλασικά ο brother. Και αυτό που έχω να σου παρουσιάσω σήμερα διαφέρει από κάθε τι ήξερες μέχρι τώρα. Μιλάω για αυτό εδώ το πραγματάκι μπροστά μου, το οποίο θα το αναλύσουμε, θα το συζητήσουμε και σας έχω και εκπληξούλες. Αφού λοιπόν πήγαμε να βάλουμε βενζίνη και φάγαμε άκυρο, γιατί τώρα γεμίζουνε, δεν πειράζει, δεν έχουμε πρόβλημα, γιατί μας βγάζει βενζίνη τώρα για εκεί που θέλουμε να πάμε. Θα πάμε στο χωριό Βάριανη μια βόλτα, να πιούμε ένα καφέ και εντωμεταξύ στην πορεία να σας παρουσιάσω και εγώ αυτή την οθόνη που έχω μπροστά μου. Γεμίσαμε οθόνες, σας έχω παρουσιάσει και άλλες οθόνες στο παρελθόν. Με προσέγγισε η Τσίγκη λοιπόν, μου είπε ότι θέλει να μου στείλει μια οθόνη να κάνω και για αυτή ένα βίντεο. Και η διαφορά, αν έχεις δει με τα προηγούμενα βίντεο, ποια είναι, ότι την οθόνη αυτή την έχω βάλει κατευθείαν πάνω στη μηχανή. Έχω περάσει τα καλώδια μέσα από τη μηχανή κατευθείαν στην μπαταρία. Γιατί με το που την έβγαλα από το κουτί της, κατάλαβα κατευθείαν ότι είναι μια οθόνη την οποία τη θέλω και τη θέλω να μείνει μόνιμα στη μηχανή. Ενώ όπως ξέρετε τις προηγούμενες τις έκανα giveaway, αυτή δεν θα την κάνω, θα παραμείνει σε μένα. Όμως πριν ξεκινήσω, ήδη τρέχει κωδικός Vlogrider που μπορείς να την παραγγείλεις και έχει και πάρα πολλά καλούδια τα οποία θα τα αναλύσουμε. Παρόλο που δεν ξεκίνησα το βίντεο με unboxing και τα σχετικά, θα σου πω ότι πρόκειται για μια πάρα πολύ στιβαρή, δυνατή, σκληρή θα έλεγα έτσι οθόνη. Μόλις την έπιασα στα χέρια μου κατάλαβα ότι εδώ δεν παίζουμε φιλαράκι, πάμε για κάτι πολύ ποιοτικό. Θα πω βέβαια ότι ανάλογα με την ποιότητα που παίρνεις είναι και η τιμή. Γιατί ως γνωστόν ό,τι πληρώνεις παίρνεις. Δεν ισχύει σε όλα, αλλά στα περισσότερα. Η συγκεκριμένη οθόνη που βλέπεις εδώ μπροστά είναι η C6 LTE. Και τι σημαίνει LTE? Ότι παίρνει και SIM κάρτα. Εδώ για κάποιο λόγο με το LTE ενεργοποιήθηκε και η κυρία Siri. 6 inch οθόνη. Όπως τη βλέπεις εδώ πέρα και πάνω στο CB, θεωρώ το μέγεθος της είναι φανταστικό. Είναι ό,τι πρέπει. Τι με έχει εντυπωσιάσει? Με έχει εντυπωσιάσει η ευκρίνειά της. Έχει τρομερή ευκρίνεια. Σε πολύ ήλιο τη δοκίμασα. Την έχω κάνει σχεδόν μία μέρα τεστ μέχρι να ξεκινήσω να γράφω αυτό το βίντεο. Βλέπεις τα πάντα πεντακάθαρα. Έχεις πολλή πληροφορία πάνω στην οθόνη και έχεις και την πληροφορία που χρειάζεται. Αυτή τη στιγμή βλέπεις ότι πάνω την ταχύτητα την παίρνει από το GPS, οπότε μου δείχνει την ταχύτητα GPS. Αριστερά εδώ βλέπουμε την πίεση των ελαστικών. Για κάποιο λόγο μάλλον έχω γεμίσει πολύ το πίσω ελαστικό και μου αναβοσβήνει. Ίσως πρέπει να σταματήσω να αφαιρέσω λίγο αέρα. Δεξιά εδώ σου δείχνει το υψόμετρο που βρίσκεσαι. Αυτή τη στιγμή είμαστε στα 600 κάτι μέτρα. Είμαστε ορεινά. Σου δείχνει τον καιρό. Και ένα από τα καλούδια που έχει αυτή η οθόνη είναι οι μπροστά πίσω κάμερες. Πάρα πολύ εύκολα με το πάτημα εδώ ενός κουμπιού γυρίζει και βλέπεις ακριβώς από πίσω την εικόνα που είναι ο αδερφός μου και πάνω δεξιά μπροστά. Φυσικά όλα αυτά αλλάζουν, πατώντας μπορείς να φέρεις μπροστά οθόνη να βλέπεις μπροστά, αλλά τι να το κάνεις αφού βλέπεις εσύ μπροστά. Έχω βάλει μέσα SD κάρτα η οποία κάνει εγγραφή βίντεο. Πιο πολύ εννοείται το χρησιμοποιείς σαν dashcam. Γράφει στα 1080p μέχρι και 60 fps παρακαλώ. Η ευκρίνεια στην οθόνη εδώ πέρα που βλέπω είναι πάρα πολύ καλή και πολύ καθαρή. Εδώ με ειδοποιεί, ακούω έναν ήχο τώρα, γι' αυτό λίγο σταμάτησα να μιλάω. Με ειδοποιεί για την πίεση των ελαστικών που πρέπει να αφαιρέσω αέρα από το πίσω λάστιχο γιατί είναι πολύ ψηλά. Εντάξει, θα το κάνουμε, δεν πειράζει. Ο αδερφός μου λίγο έκοψε πίσω, δεν ξέρω γιατί. Κάτσε λίγο να περιμένουμε. Εν τω μεταξύ, ρε φίλε, ένα σκάλωμα αυτό το παιδί δεν γουστάρει να πάρει ενδοεπικοινωνία. Τι κακό κι αυτό. Δηλαδή τώρα, πες μου εγώ, τι να καταλάβω. Τι έχει γίνει. Και έχω σταματήσει και πάνω στη στροφή. Οπότε επί τόπου θα σου κάνω και ένα τεστ. Να σου πω ότι υποστηρίζει Android Auto και Apple CarPlay.
Οπότε εδώ πέρα θα σου το δείξω. Έχει συνδεθεί ήδη με το κινητό μου. Έχω εδώ πέρα το CarPlay. Ένα άλλο πραγματάκι που θέλω να σου πω είναι τρομερή απόκριση με το δάχτυλο ακόμα και πάνω από γάντι. Είναι φανταστική η απόκριση, άμεση. Ας πάρουμε τώρα τον αδερφό μου ένα τηλέφωνο που τον έχω. Brother. Όχι, περίμενε. Τι έγινε ρε, με έμεινες. Κάτσε, έρχομαι. Τι έγινε, σου σβησέ. Διάλειμμα για διαφημίσεις και επιστρέφω. Για άλλη μια φορά τα πράγματα δεν πήγαν όπως τα υπολογίζαμε. Δυστυχώς έμεινε η μηχανή του αδερφού μου. Ευτυχώς κοντά στο σπίτι, οπότε πάω να βρω εργαλεία τώρα, μπας και τη φτιάξουμε. Δεν νομίζω ότι είναι για να συνεχίσουμε τη βόλτα. Θα δούμε. Παρ' όλα αυτά, εγώ πρέπει να συνεχίσω όμως το review της οθόνης, οπότε μέχρι να φτάσω στο σπίτι να πούμε δύο λόγια. Όπως σας έδειξα και πριν, τρομερή ευκρίνεια, τρομερή απόκριση στο δάχτυλο ό,τι κινήσεις κάνεις. Πρέπει να ξέρετε να βάζετε δάχτυλο στην οθόνη. Γενικώς από αυτό το κομμάτι είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Ένα από τα παρελκόμενα που μου έχουν στείλει και το έχω βάλει εδώ, όχι σε πολύ καλή θέση αυτή τη στιγμή, δεν βολεύει, θα πρέπει να τα αλλάξω, είναι ότι έχει χειριστήριο, οπότε μπορώ να κάνω τα πάντα και από το χειριστήριο αυτό. Ένα πράγμα που γουστάρω και θέλω να σου δείξω είναι μια διαφορετική οθόνη που έχει. Τώρα κάτσε να τη βρω κάπως. Νάτι. Αυτή έλεγα. Είναι μια οθόνη που σου δείχνει την κλίση που παίρνει η μηχανή. Γιατί έχει γυροσκόπιο πάνω της, οπότε αν κάνω έτσι, βλέπεις τις μοίρες που πέφτω δεξιά-αριστερά. Δεν είναι τέλειο να πας στο φιλίγια και να βλέπεις πόσες μοίρες μπορείς και πέφτεις? Εντάξει. Είναι τέλειο, το γουστάρω πάρα πολύ. Εννοείται η οθόνη υποστηρίζει, όπως είπα και πριν, Android Auto και Apple CarPlay. Η σύνδεση είναι εύκολη, οπότε δεν διαφέρει σε κάτι από τις άλλες. Από την άποψη ότι δέχεσαι τις κλήσεις, στην επικοινωνία σου, έχεις τη μουσική σου, μπορείς να τη χειρίζεσαι από εδώ. Αν πάρεις το εξτραδάκι, γιατί είναι εξτραδάκι αυτό το χειριστηριάκι εδώ πέρα, το χειρίζεσαι και με το χέρι, αλλάζεις μουσική, οπότε δεν χρειάζεται να απλώνεις το χέρι στην οθόνη. Πάρα πολύ χρήσιμο, να απαντάς στις κλήσεις σου, να κάνεις οτιδήποτε. Εξτραδάκι που έχω βάλει πάνω είναι οι αισθητήρες TPMS που μου δείχνουν εδώ πέρα την πίεση και τη θερμοκρασία των ελαστικών. Τώρα είδες, πήγα, έβαλα αέρα, το παράκανα λίγο, το παραγέμισα, μου λέει μεγάλε, χαμήλωσε. Του έδωσε και κατάλαβε. Και αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ σε αυτή την οθόνη, βέβαια η αλήθεια είναι, θα είμαι δίκαιος ότι το πληρώνεις αυτό γιατί είναι έξτρα, ειδική θέση που κουμπώνει πάνω η οθόνη και μπορεί και ξεκουμπώνει. Δηλαδή σταματάω, την ξεκουμπώνω, την παίρνω μαζί μου, να γλιτώσουμε και το φόβο του μη μας την κλέψουνε. Εντάξει, κρίμα είναι. Μπορείς φυσικά να μην το πάρεις αυτό και να βάλεις την οθόνη να είναι σταθερή πάνω, να μην κουνιέται, και κάποιος για να την κλέψει θα πρέπει να την ξυλώσει. Θα βάλουμε μετά να δούμε και χάρτες, εφόσον όλα τα πράγματα πάνε καλά και μπορέσουμε και συνεχίσουμε τη βόλτα μας, και θα σου εξηγήσω και τι σημαίνει το LTE. Είναι μια οθόνη η οποία παίρνει πάνω nano SIM κάρτα με data που μπορείς να έχεις. Φυσικά το υποστηρίζουν όλες οι εταιρείες, nano SIM data, Κοσμοτέ, Vodafone, όλες, και μπορεί να λειτουργεί αυτόνομα με δικό της ίντερνετ. Ας βρούμε εργαλεία και επανερχόμαστε. Και μετά από αυτή τη μίνι περιπέτεια συνεχίζουμε τη διαδρομή μας για Βάριανη. Τέλος, καλό, όλα καλά. Ξεβιδώθηκε το μπροστά γρανάζι της αλυσίδας από το βεστρόμ του αδερφού μου. Άρχισε να χάνει και κάτι λάδια. Ευτυχώς ήμασταν κοντά στο σπίτι μας, οπότε πετάχτηκα, πήρα εργαλεία και το έφτιαξε. Και συνεχίζουμε. Την κάραμε και βενζίνη και προχωράμε. Αυτό το review της οθόνης θα βγει σε πολλά μέρη. Λοιπόν, όπως βλέπεις εδώ πέρα, έχω κάνει και τη σύνδεσή μου με το κινητό, με Apple CarPlay. Αφού έχω iPhone, συνδέεται με Apple CarPlay.
Έχω βάλει το χάρτη μου. Δεν ξέρω αν περνάει μέσα από την κάμερα η ποιότητα της εικόνας, η οποία είναι φανταστική, δεν χάνει καθόλου. Βέβαια θα μου πεις τώρα έχουμε και συννεφιά, οπότε ίσως δεν είναι ενδεικτικό, αλλά και με ήλιο που ξεκινήσαμε χθες από Αθήνα για να έρθουμε εδώ και έπεφτε ο ήλιος μεσημεριάτικα πάνω στην οθόνη, δεν είχα κανένα θέμα. Η ευκρίνεια ήταν εκπληκτική. Έχει πολλά καλούδια. Τώρα αν θες να την αποκτήσεις, μπορείς με τον κωδικό μου, δυστυχώς από ό,τι με έχουν ενημερώσει δεν θα τρέχει για πολύ ακόμα. Για 2 εβδομάδες θα είναι, αν δεν κάνω λάθος, ή 1 μήνα. Vlog Rider, θα έχεις μία έκπτωση. Κοίταξε, θα σου πω κάτι. Σε σχέση με αυτά που έχεις δει και έχεις δοκιμάσει, είναι ό,τι πιο premium μπορείς να έχεις πάνω στη μοτοσυκλέτα σου. Κοστίζει, η τιμή της είναι τσιμπημένη. Δυστυχώς τα υπόλοιπα, κάμερες, το εξάρτημα για να βγάζεις στην οθόνη, το χειριστηριάκι αυτό, τα TPMS, τους αισθητήρες που έχω βάλει πάνω στα λάστιχα, είναι έξτρα. Που σημαίνει ότι έχουν και αυτά το αντίτιμό τους. Φυσικά και αυτή η οθόνη, την τοποθέτηση, τα εργαλεία τα έχεις όλα στο κουτί, τη συσκευασία, τα έχεις όλα μέσα, δεν χρειάζεται να έχεις δικά σου εργαλεία. Εμένα μου αρέσει όπως έχει κάτσει εκεί πάνω από την κεντρική οθόνη του CB. Το μάτι μου είναι ακριβώς εκεί που πρέπει, πέφτει πάνω χωρίς να αποσπάται από το δρόμο. Και πάμε τώρα, γιατί πολλοί μπορεί να το παρεξηγήσουν όταν θα δουν στο site το LTE ότι υποστηρίζει 4G. Όχι, δεν έχει δικούς της χάρτες η οθόνη. Δηλαδή τι θέλω να πω, δεν δουλεύει το GPS και όλα αυτά χωρίς να έχεις το κινητό σου κοντά. Μην τα ξαναεξηγούμε, τα έχω πει και στις άλλες οθόνες που έχω κάνει review. Το κινητό είναι προτιμότερο να το έχουμε πάνω μας, ώστε αν συμβεί ομιγέννητο οτιδήποτε και δεν είμαστε στην εμβέλεια της μηχανής, να μπορούμε να καλέσουμε για βοήθεια από το κινητό. Φυσικά εξαντλεί μπαταρία κινητού. Εχθές που τη δούλεψα 2 ώρες σερί, δεν μπορώ να πω ότι μου έφαγε τόσο πολύ μπαταρία από το κινητό, παρότι έχει πέσει και λίγο η δύναμη της μπαταρίας μου. Δεν μου έφαγε τόση πολύ μπαταρία για να δουλεύει, οπότε θα έλεγα μην τρομάζετε το πόση μπαταρία τρώει από το κινητό και ότι πρέπει να το έχετε συνέχεια στο ρεύμα. Κάνει ό,τι κάνουν και οι υπόλοιπες. Κάνουν, μάλλον θα το πω, οποιαδήποτε συσκευή συνδέεται με Android Auto ή Apple CarPlay, κάνουν ακριβώς τα ίδια πράγματα. Ό,τι εφαρμογές έχετε κατεβάσει τώρα στην προκειμένη στο δικό μου, στο Apple CarPlay, τις ίδιες εφαρμογές θα δεις και εκεί στην οθόνη, που τις υποστηρίζει φυσικά, που έχουν κάποιο σκοπό. Δεν θα σου εμφανίσει, ας πούμε, μια εφαρμογή με την οποία σχεδιάζεις εικόνες. Δεν θα στη φέρει εδώ πέρα. Αλλά οποιαδήποτε εφαρμογή με χάρτες, Waze, Apple χάρτες, Google Maps έχεις στο κινητό σου, θα το δεις και εδώ πέρα στην οθόνη σου. Εδώ πάμε αριστερά για Βάριανη. Έχει τον απόλυτο καιρό, φθινοπορεινός, συννεφιά, ομίχλης, σκοτάδι, dark. Μαυρίλα, έτσι γουστάρω με τη μηχανή, μαυρίλα. Και ξεκινάμε την ανάβαση. Να εξηγήσουμε τώρα λίγο τι είναι αυτό το LTE 4G που θα δεις για τη συγκεκριμένη οθόνη. Να ανοίξω και λίγο να παίρνω έτσι καθαρό, ωραίο αέρα φρέσκο. Λοιπόν, όπως προείπα, μπορείς σε αυτή την οθόνη, έχει υποδοχή να βάλεις nano SIM και να της δώσεις data, να έχει τα δικά της data. Αυτά τα δεδομένα από την nano SIM κάρτα δεν τα χρησιμοποιεί για να μην έχεις το κινητό πάνω σου. Σε αυτό το τομέα χρειάζεται το κινητό. Τελεία και παύλα, μην το αναλύσουμε παραπάνω. Τι μπορείς να κάνεις όμως και γιατί μπορείς να έχεις αυτή τη χρήση των data στη συσκευή. Εάν και εφόσον έχεις πάνω κάμερες, έχεις πάρει έξτρα δηλαδή τις κάμερες για να βάλεις μπροστά και πίσω στη μηχανή σου, έχει λειτουργία όπου πιάνει την κίνηση, πες ότι έρχεται κάποιος να σου κλέψει τη μηχανή και περνάει μπροστά από την κάμερα, αυτομάτως η κάμερα ξεκινάει, καταγράφει, σου έρχεται σήμα στο κινητό και καταγράφει και τα αποθηκεύει και τα βίντεο όσο πιάνει κίνηση.
Φυσικά όλα αυτά τα πράγματα είναι για θέμα ασφάλειας, κλοπής, γιατί όχι. Επίσης, τι άλλο μπορείς να κάνεις? Λειτουργεί με geofencing, το οποίο τι είναι? Ορίζεις μια περιοχή στο χάρτη μέσα από την εφαρμογή, γιατί ξέχασα να πω ότι έχει και δική της εφαρμογή αυτή η οθόνη με πολλά καλούδια. Ορίζεις με το geofencing πού είναι η μηχανή σου, μία εμβέλεια όσοι θέλεις εσύ, και με το που βγει από την εμβέλεια η μηχανή, αυτομάτως σου έρχεται σήμα στο κινητό. Οπότε καταλαβαίνεις ότι αν πάει κάποιος να στην κλέψει και στην πάρει τη μηχανή, με το που θα βγει από την εμβέλεια αυτή, αυτομάτως θα ειδοποιηθείς. Αν θυμάμαι καλά και δεν μου ξεφεύγει κάτι, αυτές είναι οι κυριότερες λειτουργίες του 4G και της κάρτας που παίρνει πάνω η οθόνη, και σίγουρα αποτελούν ένα χρήσιμο εργαλείο, ένα extra layer, ένα extra επίπεδο ασφάλειας, θα έλεγα. Το οποίο από τη στιγμή που στο παρέχει, γιατί να μην το έχεις? Η αλήθεια είναι, επειδή τώρα τη φόρεσα εγώ και την κούμποσα την οθόνη πάνω, δεν έχω βάλει ακόμα nano SIM, αλλά σκοπεύω να το κάνω, γιατί αφού μπορώ να το κάνω, γιατί όχι? Αρνητικά. Πάμε να δούμε τα αρνητικά της οθόνης. Ποια είναι τα αρνητικά? Δεν ξέρω. Ίσως είναι η μόνη οθόνη που έχω δοκιμάσει και κάνω review που δεν μπορώ να βρω κάποιο αρνητικό. Από ποιότητα, από εικόνα, ποιότητα κατασκευής εννοώ, από εικόνα, από ποιότητα στις κάμερες που έχει, από το 4G που σου παρέχει αυτά τα επίπεδα ασφάλειας, από το ότι μπορώ με το έξτρα εξάρτημα να την κουμπώνω, να την ξεκουμπώνω, να την παίρνω μαζί μου χωρίς το φόβο να μου την κλέψει κάποιος. Η αλήθεια είναι, ψάχνω να βρω αρνητικό και δεν βρίσκω. Αν λέω που μπορείς να πεις κάποιο αρνητικό, είναι αυτό που έχουμε πει και για τις υπόλοιπες οθόνες, ότι δεν λειτουργεί αυτόνομα από το κινητό. Αν σε αυτά τα λεφτά όμως που έχει η οθόνη, κάποιος θα μπορούσε να πάρει ένα αυτόνομο GPS κάποιας εταιρείας οποιασδήποτε που κυκλοφορούν στο εμπόριο, και να μην έχει ανάγκη ούτε από κινητά ούτε τίποτα. Τα οποία η αλήθεια είναι δεν τα έχω δοκιμάσει, αλλά νομίζω ότι κάποιες εταιρείες πολύ γνωστές στο ευρύ κοινό έχουν δικούς τους χάρτες, οπότε λειτουργεί χωρίς να έχεις το κινητό πάνω σου. Έτσι πιστεύω. Τώρα δεν έχω δοκιμάσει καμία. Ας μας στείλει καμία από αυτές τις εταιρείες, αν ακούει, να δοκιμάσουμε κανένα GPS αυτόνομο. Δεν έχω χρησιμοποιήσει κανένα μέχρι στιγμής. Εμένα με υπερκαλύπτει αυτή η οθόνη. Μ' αρέσει πάρα πολύ το κεντρικό της μενού, το οποίο με το χειριστήριο εδώ μπορώ να στο δείξω. Εδώ γυρνάει στις κάμερες. Όπα. Εδώ είναι αυτό που σου έλεγα με τις στροφές που σου δείχνει τις μοίρες. Μ' αρέσει πολύ και το περιβάλλον, το γραφικό που έχει. Είναι εξαιρετικό, είναι premium, είναι... σου βγάζει κάτι ρε παιδί μου. Αναβαθμίζει την οθόνη του CB που εντάξει δεν είναι και κάτι ιδιαίτερο. Λοιπόν, φτάσαμε Βαριανή. Σιγά σιγά. Πάμε να πιούμε ένα ωραίο φθινοπορεινό καφέ, να γουστάρουμε. Ελπίζω ότι δεν ξέχασα να σου πω κάτι για τη συγκεκριμένη οθόνη. Εγώ τη συνιστώ ανεπιφύλακτα. Αν έχεις το budget να την αγοράσεις, θα σου έλεγα να πας κατευθείαν εδώ. Αξίζει πάρα πολύ, αναβαθμίζει πολύ την εμπειρία στην οδήγησή σου. Εμένα τουλάχιστον με βοηθάει πάρα πολύ, και θα σου πρότεινα ότι δώσε κάτι παραπάνω αν το αντέχει τσέπη σου, και πάρε και κάποια πραγματάκια από τα έξτρα που έχει για να αναβαθμίσεις ακόμα παραπάνω την εμπειρία σου. Νομίζω αρκετές λεπτομέρειες είπαμε. Πάμε στα ενδότερα του χωριού, να δούμε και τι είναι ανοιχτό κιόλας. Φαντάζομαι κάτι θα υπάρχει, να πιούμε κανένα καφεδάκι. Μετά πιστεύω θα παίξει κανένα κοψιδίους. Όπα, θα βάλουμε και... περνάει. Αν περνάει, περνάω. Με αυτά και με αυτά φτάσαμε Βαριανή. Πάμε να πιούμε την καφεδάρα μας. Αυτά με την οθόνη. Ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε στο επόμενο. Bye. Φιλαράκο, θες κάτι? Περιμένεις κάτι? Κι άλλο χάιδεμα.
Προηγουμένως το τέντωσε. Τι είναι ρε άρχοντα. Το αρνί. Ωραίος, είσαι παίχτης.